καψούρα κι αλήθεια. Καψούρα κι αλήθεια. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Σαλονίκη μου, να τη φίλοι μου, να τη όλοι είναι εδώ. Είστε καλά? Πω, δύναμη. Αγοράκι μου γλυκό. Δεν χρειάζεται να βλέπουμε. Μα σας βλέπω και εκεί που είστε σας βλέπω. Όλα να σ' αγαπάνε και τώρα μου ευχαριστώ. Γεια σας! Τραβάω. Η νονά μου είναι αυτή που είναι όρθια. Ναι! Η νονά, όλοι εδώ. Έλα παιδί μου, λοιπόν, ορχιστράρα μου, για άλλη μια φορά στην έκθεση. Για άλλη μια φορά εδώ στη Σαλονίκη μου. Θα περάσουμε καλά απόψε. Θα περάσουμε καλά απόψε. Δώσ' το